ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας και την ευλογία σας. Σημερινή μέρα που είναι ιδιαίτερη για μας. Κύριε Περιφερειάρχα, κύριε Δήμαρχε, κύριε Αντιδήμαρχε, υποψήφια Περιφερειάρχη και Δήμαρχε Λειψών της καρδιάς τουλάχιστον μετά από τόσα χρόνια ως Δήμαρχος, παραμένεις και συναγωνιστής στον αγώνα για τις τοπικές και αυτοδιοικητικές εκλογές, κύριε Περάτου. Ο τέρας που έχει κουμπευτεί της επικρατείας, η Συντονιστική Επιτροπή των Ανεξάρτητων Ελλήνων της Δωδεκανήσου, οι πολιτευτές του Δωδεκανήσου, θέλουμε να ευχαριστούμε για την παρουσία σας εδώ σήμερα, όλους εσάς που ήρθατε να μας τιμήσετε σε αυτή την τελετή εγγενείων των γραφείων. Κάνουμε τα εγγένεια των γραφείων των Ανεξάρτητων Ελλήνων μετά από 2 χρόνια και με τις ευλογίες της Εκκλησίας ξεκινάμε πια έναν αγώνα ακόμα πιο σημαντικό, έναν αγώνα που έχει έρθει πολύ κοντά στο να βοηθήσει την απελευθέρωση της πατρίδας μας και στην ανατροπή μιας πολιτικής που οι ανεξάρτητοι Έλληνες καταγγείλαμε εδώ και 3 χρόνια. Τα Δωδεκάνησα μας τιμήσαν με ένα τεράστιο ποσοστό στις εκλογές του Μαΐου, με ένα πολύ μεγάλο ποσοστό στις εκλογές του Ιουνίου λόγω της πίεσης και της επιχείρησης τρόμου που διέσπηρε η κυβέρνηση, η Τρόικα και τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, τα κεντρικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, και μας τίμησε και με την εκλογή βουλευτού στα έδρανα της Βουλής από τα Δωδεκάνησα, που αποφάσισε να διαχωρίσει τη θέση του και έχει βγει στο πολιτικό μπαζάρι αυτή τη στιγμή, πουλώντας την έδρα, τη δική σας και την ψήφο σας και τη συνείδησή σας. Αυτά συμβαίνουν στην πολιτική. Θέλω να σας πω ότι σε επόμενες εκλογές, με τη βοήθεια του Θεού και τη στήριξη όλων, θα είμαστε ακόμα πιο δυνατοί στα Δωδεκάνησα. Θα είμαστε ακόμα πιο δυνατοί, γιατί αυτά που δυστυχώς οι ανεξάρτητοι Έλληνες είπαμε από την πρώτη στιγμή της γεννήσεώς μας έγιναν πραγματικότητα. Η πολιτική που ασκήθηκε από αυτή τη συγκυβέρνηση, από αυτή τη συμμορία, είναι μια πολιτική που έχει οδηγήσει τον ελληνικό λαό στην εξαθλίωση. Είμαστε, βάσει των στοιχείων της Βουλής των Ελλήνων, 6,5 εκατομμύρια Έλληνες κοντά στα όρια της φτώχειας, 3 εκατομμύρια Έλληνες κάτω από το όριο της φτώχειας, η ανεργία έχει φτάσει στο 30%, η ανεργία στους νέους έχει φτάσει στο 60%, η ανεργία στις νέες κοπέλες έχει φτάσει σε ποσοστά που περνάνε το 75%, 300.000 νέα παιδιά φεύγουν στο εξωτερικό, και αυτά σε μια εποχή που ο τουρισμός, παραδείγματος χάρη, αυξάνεται σε ανθρώπους, αλλά μειώνεται σε ποιότητα και σε αποτέλεσμα. Έχουν διαλυθεί όλα τα εργασιακά δικαιώματα. Έχουν καταργηθεί συμβάσεις εργασίας. Έχουν εξαθλιωθεί οι μισθοί και οι συντάξεις. Οι δε συντάξεις από την 1η Πρώτου του 2015 να φτάσουν εκεί που έχουν προσυπογράψει από το πρώτο μνημόνιο. Και αυτό που καταγγείλαμε από την πρώτη στιγμή, δηλαδή στα 10 ευρώ για κάθε χρόνο εργασίας. Πέραν αυτού, και αυτό το πιο σημαντικό, έχει καταληθεί η δημοκρατία. Έχει καταληθεί το Σύνταγμα. Το Σύνταγμα πια δεν είναι ο καταστατικός χάρτης της χώρας, στον οποίο η οποιαδήποτε δημοκρατικά εκλεγμένη κυβέρνηση θα πρέπει να ακολουθεί. Έχει γίνει ένα κουρελόκαρτο και οι εντολές για την κυβέρνηση δίνονται μέσω email από ξένα κέντρα αποφάσεων. Αυτό σημαίνει κατάργηση της εθνικής κυριαρχίας της χώρας. Αυτό σημαίνει κατάργηση της δημοκρατίας στην πατρίδα μας. Και αν κάτι πρέπει να αποκατασταθεί, είναι η δημοκρατία. Δεν είναι δυνατόν να ανεχτούμε οι Έλληνες να υπάρχουν μέσα στα Υπουργεία Επίτροποι και οι νόμοι που ψηφίζονται στο Κοινοβούλιο να δίνεται εντολή να τους παίρνουν πίσω από ξένα κέντρα αποφάσεων, όπως έγινε την προηγούμενη εβδομάδα με τις 100 περίφημες δόσεις. Δεν είναι δυνατόν να συνεχίζουμε να ακολουθούμε μια πολιτική που με την υψηλή φορολογία, η φορολογία στην Ελλάδα πλέον έχει φτάσει στο 29% στις επιχειρήσεις και στο 45% στα φυσικά πρόσωπα. Είναι τριπλάσια σε επιχειρήσεις από ό,τι είναι στην Αλβανία, στη Βουλγαρία, στα Σκόπια και στην Τουρκία. Είναι πενταπλάσια από ό,τι είναι στην Τουρκία
και στις γύρω χώρες που βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή σε συγγένεια συνόρων. Με αυτή την πολιτική της αφέμαξης ουσιαστικά του χρήματος από την ελληνική αγορά. Βλέπουμε στη Ρόδο η μόνη τράπεζα η οποία βοηθάει τις επιχειρήσεις να έχει καταδείξει να είναι η τουρκική τράπεζα, η οποία λειτουργεί όπως λειτουργεί στη Θράκη, προκειμένου να διεμβολήσει την κοινωνία και να ελέγξει τις περιουσίες. Θέλω να σας αποκαλύψω, και αυτό αφορά και τα μέσα ενημέρωσης, πριν από λίγο ανακαλύψαμε ότι στο νέο κώδικα πολιτικής οικονομίας που κατατέθηκε υπάρχει κρυφή διάταξη ώστε να βγαίνουν σε πληστηριασμό τα σπίτια στο 50% της αντικειμενικής αξίας. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει ότι πλέον οι τράπεζες αλλά και η εφορία και ο ΑΕ και το δημόσιο μπορούν να βγάζουν σε πληστηριασμό σπίτι πολίτη στο 50% της αντικειμενικής αξίας που αυτοί θα προσδιορίσουν. Και βλέπετε ότι τώρα κάνουν προσπάθεια να μειώσουν τις αντικειμενικές αξίες. Εάν κάποιος λοιπόν είχε πάρει ένα δάνειο με αντικειμενική αξία ενός διαμερίσματος 100.000 ευρώ και αυτό το διαμέρισμα δεν μπορεί να αποπληρώσει τις δόσεις του ή να αποπληρώσει τον έμφυα και τους υπόλοιπους φόρους τους αντισυνταγματικούς, θα το βγάζουν στο 50% της αντικειμενικής αξίας που θεωρούν εκείνοι. Εάν μειώσουν τις αντικειμενικές αξίες τώρα, όπως είναι η πρόταση αρκετών βουλευτών, από τις 100.000 ενός διαμερίσματος στις 80 ή στις 50, στο μισό, σε αρκετές περιοχές συμβαίνει αυτό, γιατί την πραγματική αξία είναι πολύ πιο κάτω. Θα βγαίνει το σπίτι αυτό του σπίτι για 25.000. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι καταργείται και η ιδιωτική περιουσία. Αλλά πέραν της ιδιωτικής περιουσίας, η οποία πράγματι καταργείται και οι περισσότεροι έχουμε φτάσει στα όρια της απώλειας της περιουσίας που χρόνια αποκτήθηκε είτε από σκληρή εργασία είτε ακόμα και από κληρονομιά, εδώ χάνεται και η δημόσια περιουσία. Δεν είναι δυνατό στη Ρόδο να δεχθεί οποιοδήποτε φορέας. Και εγώ θέλω να καλέσω όλους τους φορείς, να καλέσω και το Δήμο, να καλέσω και την Περιφέρεια. Και να δέχεται στο ΤΑΙΠΕΔ να πουλάει το αεροδρόμιο της Ρόδου, την πύλη εισόδου της Ρόδου. Αυτή η πράξη είναι εθνικό έγκλημα. Δεν θα επιτρέψουμε λοιπόν και να το ξέρουμε, και το λέω από εδώ στην ημέρα των εγγενείων των γραφείων μας, και με ακτιβιστικές ενέργειες θα είμαστε εκεί να πουληθεί το αεροδρόμιο της Ρόδου. Δεν θα πουληθεί καμία δημόσια περιουσία. Δεν θα παραδοθεί.